Αγαπητοί φίλοι, μικρασιατική καταστροφή, τι έφτεξε? Για πείτε μου, τι έφτεξε. Μετά από όσα ακούσαμε, τι να πω εγώ. Εδώ άνοιξε μπροστά σας όλο το βιβλίο. Φεύγοντας από εδώ, τι έχουμε αποκομίσει. Τελικά, αγαπητοί φίλοι, τι έφτεξε. Έτσι, για να κάνουμε ένα μάθημα διαδραστικό. Τι έφτεξε. Ακούω. Τα πετρέλαια. Λέει η κυρία, ο διχασμός. Ο κύριος εδώ που ήταν και φοιτητής μας στο Πάντιο, τα πετρέλαια. Οι Έλληνες πολιτικοί. Τα κομματικά. Πλατεία Κλαθμόνος. Λίγο απ' όλα. Ναι. Ξέρετε τι λένε οι πατριώτες μου οι Γάλλοι. Επιστήμη είναι ό,τι μπορούμε να μετρήσουμε. Ό,τι δεν μπορεί να μετρηθεί δεν είναι επιστήμη. Πολλοί. Πόσοι. Σκοτωθήκαν, λέει, πολλοί. Πόσοι. Αυτός, λέει, είναι καλός. Ο Έλληνας. Ποιος Έλληνας? Έλληνας είμαι εγώ και Έλληνας ο Βαρδινογιάννης. Το ίδιο είμαστε. Σιγά σιγά λοιπόν. Πρέπει να δούμε τα ποσοστά, το οποίο δεν είναι εύκολα στην ιστορία. Δεν είναι καθόλου εύκολα στην ιστορία. Λοιπόν, κατά σειρά, φταίει ο Βενιζέλος. Φταίνει η αντίπαλή του. Φταίει ο Μεταξάς. Ο Μεταξάς αυτονομείται. Να δούμε τώρα δύο πράγματα. Φταίνει η Μπολσεβίκη. Φταίει το Κουκουέ, το ΣΕΚΕ. Φταίει ο Κεμάλ. Φταίει ο καιρός. Τι φταίει, αγαπητοί φίλοι. Δεν είναι, ξέρετε, εύκολο για αυτό το πράγμα το οποίο υπήρξε μεγαλύτερη καταστροφή του ελληνισμού από καταβολής του ελληνισμού. Δύο ήταν οι μεγάλες καταστροφές του ελληνισμού. Ποιες? Οι Έλληνες οι ίδιοι και όπως είχε πει κάποιος, η χειρότερη δύναμη κατοχής της Ελλάδος είναι οι ίδιοι Έλληνες. Σοφότατο. Και μετά η Μικρασία. Γιατί? Διότι οι Έλληνες δεν θεώρησαν ποτέ την Ασιατική Ελλάδα, και σας συγχαίρω, είναι εξαιρετική αυτή η έκφραση, οι Παλαιοέλληνες, όχι Παλαιοέλληνες, οι Παλαιοέλληνες, Ρούμελη, Κραβασαράς, Αγρίνιο, Αταλάντη, Κόρινθος, Λακωνία, Γήθιο, έτσι, Κεφαλονιά, όλες αυτές τις περιοχές, οι βασιλικές περιοχές, δεν θεώρησαν ποτέ ότι η Ελλάδα είναι πάνω από τη Μελούνα. Δεν το θεώρησαν. Βλέπετε, λέμε Βαλκανική πόλεμη. Γιατί δεν λέμε Μικρασιατικός πόλεμος και λέμε Μικρασιατική εκστρατεία? Λέμε Βαλκανική πόλεμη, όπου εμείς κατακτήσαμε, απελευθερώσαμε ένα κομμάτι της Μακεδονίας. Ποιον? Των Βαλκανίων. Η ενδοχώρα αυτή είναι. Από τη Λάρισα και πάνω ξέρουν τα Βαλκάνια. Δεν λέμε Μικρασιατικός πόλεμος, λέμε Μικρασιατική εκστρατεία. Δηλαδή ξεκίνησε, οι ίδιοι Έλληνες το λένε, ξεκίνησε ένας στρατός να κάνει τι? Να καταλάβει μια περιοχή. Ζουν Έλληνες εκεί, δεν ζουν Έλληνες? Κοιτάξτε, το εγχείρημα είναι στο μυαλό του Βενιζέλου χρόνια. Ο Βενιζέλος είναι μια ιδιοφυΐα σε πολλά, έτσι. Δεν σημαίνει ότι είναι Θεός, γιατί την ιστορία, ξέρετε, αγαπητοί φίλοι, δεν υπάρχουν αγιογραφίες. Δεν υπάρχουν. Είναι, εντάξει, καλύτερη, χειρότερη. Την έννοια της Σμύρνης την έχει από παλιά. Όλος ο αγώνας του στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο να πείσει εδώ την Τριανδρία. Δεν είναι ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος ο καημένος είναι περιορισμένης πνευματικής ικανότητας. Μεταξάς, Δούσμανης, στρατηγός. Αυτή είναι η παρέα που διευθύνει το επιτελείο και πιέζει μαζί με άλλους τον Κωνσταντίνο. Το τι είναι ο Μεταξάς θα το δούμε λίγο αργότερα κατά την άποψή μου. Θα μου πείτε κι εσείς τη δικιά σας. Είναι ειδική περίπτωση. Πολύ ενδιαφέρουσα. Έτσι. Και θα διαβάσω τι του σέρνε ο Βλάχος. Ο Γεώργιος Βλάχος, ο μπαμπάς της Ελενίτσας Βλάχου, που ίδρυσε την Καθημερινή, που είναι σημαία ποιας παρατάξεως? Δεν υπάρχει νοτιοδυτική παράταξη. Πώς δεν υπάρχει? Το Λαϊκό Κόμμα δεν υπάρχει. Τι λέγαμε τόσα χρόνια, σας έλεγα? Του Λαϊκού Κόμματος. Μικρά αλλά έντιμος Ελλάς.
Τι πάει να πει μεγάλη ιδέα. Εμείς δεν θέλουμε το βασιλιά μας να χάνεται στην Ασία. Εμείς θέλουμε το βασιλιά μας να κάθεται στο Λυκαβητό και να βλέπει την πατρίδα μέχρι το Μενίδη. Εκεί θέλουμε εμείς. Τον κουμπάρο, τον κότσο. Να ανοίξω μια παρένθεση. Όταν έγινε αυτό που έγινε, πήρε τον πιστόλιο πλαστήρας και κατέβηκε στοιχείο και έκανε την επανάσταση. Τώρα, γιατί και πώς, δεν είναι της παρούσης. Κατεβαίνοντας, το μάθανε οι βασιλικοί ότι έρχεται ο στρατός, πέρασε και αεροπλάνο και πέταξε και φεϊβολάν, ότι κατεβαίνουμε και τους έπιασε τεταρτέως. Κάναν κάποιες προσπάθειες να κάνουν μια δικτατορία, περισσότερο από αυτή που έχει επιβάλει ο Γούναρης, για να σωθεί ο θρόνος κτλ. Πήγανε στο Μεταξά, ο Μεταξάς ευσχήμως έβγαλε πάλι την ουρά του έξω, όπως το Μάρτι του 21 που τον πιέζανε να αναλάβει το μέτωπο και είπε όχι. Και το εξήγησε στο ημερολόγιο του. Το ημερολόγιο του Μεταξά δεν έχει, ξέρετε, ερωτουσαριστεί. Το έδωσε η γυναίκα του πώς ήταν. Διότι άλλα ημερολόγια, άλλα ντοκουμέντα, άλλα αρχεία πειράζονται. Πάνε επιτροπές και τα φτιάχνουν. Έτσι. Και τώρα δεν μπορώ να πω σε λεπτομέρειες. Του Μεταξά το έδωσε η γυναίκα του καημένη όπως είναι. Και μέσα λέει τα ωραία του Μεταξάς. Έτσι. Και είχε ενδιαφέρον τι λέει. Λοιπόν, είπαν το Μεταξά, τέλος πάντων δεν έγινε. Στείλαν ανθρώπους στα Μεσόγεια να ξεσκώσουν τους Αρβανίτες. Οι οποίοι ήταν, ξέρετε τώρα, Λιόπεση, Κορόπιον, Κερατιά, όλη η περιοχή αυτή μέχρι απάνω, Μάνδρα και αυτά. Γνωστά τα Μεσόγεια αυτή την εποχή, δεν μπορεί να πας στα Μεσόγεια, σε τρώνε μύγες που έχουν το μούστο. Και είπανε οι πατριώτες, οι Αρβανίτες, του κουμπάρου τον κότσο, βεβαίως να τον βοηθήσουμε, να τελειώσει πρώτα ο τρίγος. Και δυστυχώς πρόλαβε ο πλαστήρας πριν τον τρίγο και κατέβηκε. Έτσι. Βάση περιπτώσει, αγαπητοί φίλοι, στο μυαλό του Βενιζέλου, για να επανέλθουμε, υπήρχε ολόκληρο σχέδιο για τη Σμύρνη. Δεν θα ενωνόταν η Σμύρνη με την Ελλάδα. Η Ελλάδα θα ενωνόταν με τη Σμύρνη. Και ό,τι έγινε, έγινε γιατί δεν πρόλαβε αυτός να ολοκληρώσει αυτό που σκεφτόταν. Ασχέτως αν, διότι όπως είπε και ο εξαιρετικός φίλος και συνάδελφος κ. Τσιριγώτης, η ιστορία δεν πάει με το εάν. Αλλά μπορούμε να κάνουμε ορισμένους λογικούς συνειρμούς. Έτσι. Ο Βενιζέλος είδε τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τον επηρέασε πάρα πολύ. Είδε ότι το 18-19 η Ευρώπη άλλαξε μορφή. Καταρρεύσανε αυτοκρατορίες και δημιουργηθήκανε πόσα νέα κράτη. Πολωνία, Αυστρία, Τσεχία, Σλοβακία. Ό,τι είναι και σήμερα. Δεν υπήρχαν. Πολωνία είχε σταματήσει. Το 18 δεν είχε εξαφανιστεί η Πολωνία. Αυστρουγγαρία ήταν 40 χώρες μέσα. Είδε ότι οι πληθυσμοί μετακινούνται. Σκόπευε λοιπόν, μόλις έφτασε στη Μικρασία και κατέβασε στο στρατό, στη συζητήση με τον Παρασκευόπουλο, που μας τα αφήνει αυτά ο Παρασκευόπουλος, ο αρχιστράτηγος, σε γράμματα στη γυναίκα του. Εκεί είναι μια πολύ καλή πηγή. Ο Βενιζέλος ονειρευόταν λοιπόν να επικίσει το βιλαέτη της Σμύρνης, όπου πληθυσμιακά ήταν 50-50. Ήταν μισοί Έλληνες, περίπου 40% Έλληνες, 40% όχι Έλληνες. Όχι, δεν σημαίνει ότι ήταν όλοι μουσουλμάνοι. Είχαμε και Αρμένους, είχαμε 1002. Με Έλληνες από την κεντρική και νότιο Ελλάδα, που τους είχε λυσάξει η πείνα, αντί να πηγαίνουν αυτοί λοιπόν από τη Μάνη, από την Μεσσηνία, από την Αρκαδία στην Αμερική, να πηγαίνουν απέναντι στη Μικρασία, να επικίσουν την περιοχή αυτή και να κουβαλήσει και πληθυσμούς από το εσωτερικό της Μικρασίας στη Σμύρνη, στην περιοχή της Σμύρνης, ούτως ώστε όταν έρθει εκείνη η ευλογημένη ώρα να γίνει το δημοψήφισμα που έχει αποφασιστεί, να έχουμε εμείς την πλειοψηφία. Στο μυαλό του ήταν ο μικρασιατικός ελληνισμός ως ατμομηχανή της κεντρικής Ελλάδος. Ήξερε ο Βενιζέλος ότι πιο καθυστερημένο τμήμα της Ευρώπης, μαζί με την περιοχή των Βάσκων και δεν ξέρω τι άλλο, ήταν η περιοχή από τη Λάρισα και κάτω. Είναι η περιοχή εκείνη η οποία πολιτικά αγκαλιάζει το Λαϊκό Κόμμα. Τι είναι όμως, αγαπητοί φίλοι, το Λαϊκό Κόμμα? Το κόμμα δηλαδή των εθνικοφρόνων, το οποίο του Γιούναρη, Δημήτριος Γούναρης, σπουδαίος πολιτικός, εκ πατρών, θείος του Παναγιωτάκη του Κανελόπουλου. Το αίμα της Μικρασίας ήταν πρόβλημα. Εδώ η ελληνική πολιτική ιστορία, ξέρετε, έχει μια συνέχεια.
Και είναι ενδιαφέρουσα πολύ. Τουλάχιστον εμείς που ακούσαμε τους παλιούς, που τα είχαν ζήσει αυτά, μάθαμε πράγματα πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Τι είναι λοιπόν το Λαϊκό Κόμμα? Μου επιτρέψτε να διαβάσω από το βιβλίο του Διαμαντόπουλου ένα κομμάτι, έτσι, το οποίο είναι από την Καθημερινή. Το Λαϊκό Κόμμα είναι το κόμμα του έστω και επιζημία του τόπου σεβασμού προς τους νόμους. Το κόμμα των παλαιών συνηθιών, των παλαιών μεθόδων, των παλαιών παραδόσεων, του κοινοβουλευτισμού, της νοικοκυροσύνης, νοικοκυρέοι, της τάξεως, με όλα τα αγαθά, όλα τα προτερήματα και όλα τα αλατώματα αυτών των ιδιωτήτων του. Δεν θα μεγαλουργήσει πιθανώς το Λαϊκό Κόμμα, αλλά δεν θα καταστρέψει. Δεν θα κάνει μεγάλη πολιτική. Μικρά και έντιμος Ελλάς. Ψωμί, ελιά και τα λοιπά, έτσι. Αλλά δεν θα πληρώσει και τα συνεπεία της μεγάλας και της βαστάκτους, έτσι. Δηλαδή, εμείς είμαστε νοικοκυρέοι. Ποιες είναι οι αξίες του αντιβενιζελισμού? Ζωή, τιμή, περιουσία, οικογένεια, πατρίδα, σημεία, εκκλησία, στέμμα, στρατός, κοινοβούλιο, παράδοση, συνέχεια, ειρήνη. Μάλιστα. Το γιατί οι Έλληνες δεν ψηφίσαν τον Βενιζέλο, αυτό είναι κατανοητό. Ούτε οι Εγγλέζοι ψηφίσαν τον Τσόρτσιλ, που τους οδήγησε στη νίκη. Οι λαοί έχουν τους τρόπους τους να εκφράζονται. Βεβαίως, σε ποσοστά πήραν περισσότερο οι φιλελεύθεροι από τους λαϊκούς. Ουσιαστικά. Αλλά τον νόμο τον είχε κάνει ο ίδιος ο Βενιζέλος. Ο Βενιζέλος τον έκανε. Αυτό που τον χαντάκωσε. Τώρα, γιατί πήγε σε εκλογές και τα λοιπά, αυτό δεν ξέρουμε γιατί πήγε. Άλλοι λένε ότι πήγε για να την γλιτώσει, άλλοι λένε ότι πήγε γιατί έβλεπε ότι υπήρχε αδιέξοδο στη Μικρασία. Δεν υπήρχε αδιέξοδο στη Μικρασία. Δεν υπήρχε αδιέξοδο. Όπως είπε ο κ. Τσιριγώτης, ήταν πολύ ευνοϊκά τα πράγματα. Το μόνο λάθος του Βενιζέλου ήταν πως δεν έδρασε πιο γρήγορα το 20, που είχε σκοπό, πολύ σωστά, να επιτεθεί στις δυνάμεις της τουρκικές και να καταλάβει την Άγκυρα. Όσον αφορά με το εγχείρημα της Άγκυρας, εδώ πρέπει να πάμε και σε ένα άλλο στοιχείο, το οποίο το επανέλαβαν οι λαϊκοί, η αντιπολίτευση, η αντιβενιζελική, ένα χρόνο μετά, όταν ήταν στην εξουσία. Πολύ σωστά, στη σύσκεψη της Κιουτάχιας, αναφέρθηκε πως ο Γούναρης υποχρέωσε όσους διαφωνούσαν στρατιωτικούς να σωπάσουν. Διαφωνούσε ο Σπυρίδωνος, ο οποίος ήταν συνταγματάρχης της Επιμελητείας. Και είπε δεν εύκολο. Σαριγιάννης, πάλις, ο δε Παπούλας δεν μιλούσε, ήταν αξιωματικός της Ναφθαλίνης. Δεν μιλούσε γιατί έλεγε να δω πού θα πάει, γιατί εγώ πρέπει να πηγαίνω με τον κουβέρνο. Και στις συζητήσεις που γίνανε, αποφασίστηκε η επίθεση στην Άγκυρα, η οποία απέτυχε. Κρινόμενη εκ του αποτελέσματος, λοιπόν, απέτυχε. Στα γαλλικά αρχεία υπάρχει ένα ντοκουμέντο πολύ ενδιαφέρον, που λέει πως, στο μεταξύ, το 2021, οι Γάλλοι είναι εναντίον μας αναφανδόν. Η Γαλλία, που πολεμήσαμε μαζί τους, έτσι, στη Μακεδονία, που κτλ. Μπροστά τη δύναμη, είναι εναντίον μας, λυσασμένοι. Έφυγε και ο Κλεμανσό και ο Πουανκαρέ κτλ. Ούτε να μας δουν δεν θέλανε. Υπάρχει όμως ένα ντοκουμέντο που λέει, αν οι Έλληνες καταλάβουν την Άγκυρα, πρέπει η πολιτική μας απέναντί τους να αλλάξει. Δηλαδή, ως ιδέα, δεν είναι κακιά ιδέα, αλλά βέβαια πώς θα υποστηριχθεί. Με το Βενιζέλο ήταν δυνατόν να υποστηριχθεί. Διότι τότε ο Κεμάλ είχε το πολύ 15 με 20.000 στρατό και προσπαθούσε να καθιερωθεί. Αναφορικά δε με τον εμφύλιο πόλεμο που έγινε όντως εμφύλιος πόλεμος, ο Σουλτάνος δεν είμαι πεπισμένος πως 100% ήταν εναντίον του, διότι υπάρχει ντοκουμέντο που αναφέρει πως του είπε «Πασά, μας έσωσες μια φορά στα Δαρδανέλια και ήταν να σώσεις την πατρίδα». Οι Τούρκοι είναι έξυπνοι, είναι διπρόσωποι και καλά κάνουν. Άλλη μορφή, άλλο πρόσωπο έδινε προς τις μεγάλες δυνάμεις, αφού του είχαν τους στόλους έξω από τον Κεράτιο, μια ομοβροντία και τον είχαν διαλύσει. Τα μεγάλα καράβια, συν τον Αβέροφ, είχαν μπει μέσα και είχαν ρίξει άγκυρα στον Κεράτιο. Τα ανάκτορα ήταν 2 χιλιόμετρα, τα κάναν σκόνη.
Το ίδιο θέμα όμως επανέρχεται στη Σμύρνη. Γιατί 4 ελληνικά θωρηκτά και 12 αντιτορπιλικά δεν κάναν τίποτα όταν μπαίναν οι Τούρκοι στη Σμύρνη? Εκείνη η προδοσία. Συγγνώμη. Ο στρατός, εντάξει, που δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα, μέσα σε 2 μέρες, 13 με 15 Αυγούστου, κατέρευσε ένας αγώνας 3 ετών. Λόγω όλων αυτών των προβλημάτων που αναφέραν οι προλαλήσαντες. Εξαιρετικά. Τα πάντα. Ανίκανοι αρχηγοί, άνθρωποι της ναφθαλίνης, εθνικός διχασμός, μαλώματα. Εμείς πολεμάμε, εσείς είσαστε στη Σμύρνη, εμείς είμαστε τα χαρακόμματα, αβελτηρίες, λάθη, ατολμία, απραξία, αποβλάκωση. Τι φταίει? Η Αθήνα. Η Αθήνα φταίει. Μικρασία χάθηκε μεταξύ Αθηνών και Τατοίου. Εκεί χάθηκε. Αναλαμβάνει ο Χατζανέστης. Μια τραγική προσωπικότητα. Δεν ξέρω, εσείς το λέτε, μπορεί να συμφωνώ και εγώ μαζί σας. Άνθρωπος ιδιόρυθμος πάρα πολύ. Πειθαρχομανής. Ούτε ξέρει που βρίσκεται. Ούτε ξέρει τι γίνεται. Ούτε ξέρει ποια κατάσταση επικρατεί στο μέτωπο. Ούτε ξέρει κανείς από αυτούς πώς ζει ο απλός στρατιώτης. Ο βοσκός, ο αγρότης, από τους Γαργαλιάνους, από την Κεφαλονιά, από τα πουλάτα της Κεφαλονιάς, αυτά είναι ντοκουμέντα που σας λέω. Από τη Μάνη, ο οποίος αφήνει το σπίτι του, το χωράφι του, τη γυναίκα του, το παιδί του, τους γονείς του και τον έχουνε στη στέπα 3 χρόνια να κοιτάει. Συγγνώμη. Και Γιάννη, να προσθέσω εδώ, όχι μόνο αυτό. Παίρνει επιστολές από τη γυναίκα του που του λέει ότι μας παίρνουν το σπίτι ή το κογλίφι, τα χωράφια. Και τι να κάνει? Για να θυμηθούμε και τους παραλληλισμούς με το σήμερα. Υπάρχει ένα βιβλίο που έχει βγει, αλλά δεν χρειάζεται γιατί τα έχουμε κοιτάξει, πώς ο απλός φαντάρος στη Μικρασία, όταν, να βάλω μια παρένθεση, η καταστροφή ήταν κόλαση. Όχι μόνο για τους πληθυσμούς και για το στρατό. Αφήσαμε πίσω 25.000 νεκρούς, 25.000 εξαφανισμένους, που είναι και αυτοί οι πιο πολλοί νεκροί. 25 με 30.000 εχμαλώτους. Οι 13.000 γύρισαν. Πού πήγαν οι άλλοι? Και 30.000 τραυματίες. Οι περιγραφές που έχουν δοθεί, όχι στις μάχες μόνο του 21, και στην Άγκυρα. Το Κάλε Γκρότο ήταν ο πριονιδής βράχος. Σκοτωθήκαν πάνω από 2.000 άνθρωποι στο Κάλε Γκρότο. Αναφέρθηκε ότι κάποιος σκοτώθηκε. Νομίζω ο Μελετόπουλος είπε ότι κάποιος σκοτώθηκε γύρω στο Κάλε Γκρότο. Ξέρετε τι έγινε? Να φωνάζουν, να καλούνε το στρατό δια της λόγχης, είναι το γαλλικό σύστημα, να χτυπιέται σε ορίγματα, σε οχυρωματικές θέσεις με τα πολυβόλα στο στόμιο των Τούρκων πολυβόλων. Και να διώχνει τους Τούρκους μέσα από τα αμπρί, αφού έχουν χαθεί τόσοι Έλληνες. Το κάτι άλλο έγινε. Για ποιο λόγο? Και θα μπαίνανε στην Άγκυρα, εάν υπήκουε ο πρίγκιπς Ανδρέας. Ο πρίγκιπς Ανδρέας, αδελφός του στρατηλάτη, μπαμπάς του Φιλίππου της Ελισάβετ, δηλαδή παππούς του νυν βασιλέως της Αγγλίας, Καρόλου Καμίλας, ψέματα θα πούμε, έτσι, αυτός ανέλαβε μέραρχος, στρατηγός, 38 χρονών. Ανίδεος ο άνθρωπος, τι ήξερε τώρα και τα λοιπά, ανέλαβε, δεν τόλμαγε κανείς από τους παλιότερους αξιωματικούς, ούτε ο αρχιστράτηγος, ο Παπούλας, να του πει κάτι, διότι ήταν αδελφός του βασιλιά. Παίζουμε. Ένα είναι του Λαϊκού Κόμματος, όλου του παλαιοκομματισμού, όλου του ελληνικού κοτζαμπασισμού του 19ου αιώνα. Η Ελλάδα κυβερνιέται από τότε, από την Ελληνική Επανάσταση μέχρι σήμερα, είναι λίγο τραβημένο αυτό που θα πω έτσι, από τον πολιτικό πελοποννησιακό κοτζαμπασισμό του 19ου αιώνα. Δεν μπορεί να πούμε τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Μικροκομματικά, μικροπολιτικά, πελατεία, πατρονία, αυτό το πράγμα είναι. Ακούμε για την ΕΟΚ, για την Ευρώπη. Ποια Ευρώπη? Είμαστε σοβαροί? Αυτό είναι. Και αυτό θα είναι. Κατόπιν τούτου, αυτή η εσωστρέφεια, αυτή η παράδοση του κοινοτισμού, του Βυζαντίου και της Οθωμανοκρατίας παραμένει μέχρι σήμερα. Του τοπικισμού. Τι δουλειά έχουμε εμείς στη Μικρασία? Και αυτοί οι οποίοι βρίζανε το Βενιζέλο, εφαρμόσαν την πολιτική του. Ναι,
Αλλά η πολιτική του Βενιζέλου ήταν φρούτο του Βενιζέλου. Πανέρχομαι λοιπόν στον Ανδρέα, ο οποίος έκανε ό,τι ήθελε. Διότι δεν τόλμαγε κανένας να τον πειράξει. Δεν τόλμαγε κανένας να τον πειράξει. Ο δε Παπούλας, αρχιστράτηγος εντός εισαγωγικών, Σούζο. Και όταν διατάχθη με τη μεραρχία του να κάνει διάτρηση του μετρόπου και να μπει στην Άγκυρα που θα έμπαινε, αυτός αρνήθηκε. Δηλαδή τον διέταξε κάτι ο αρχιστράτηγος και αυτός τα παλιά τα παπούτσια. Πήγε και κοιμήθηκε. Γιατί ήταν ο τύπος του τέτοιος. Γιατί έτσι ήθελε. Γιατί έτσι ήθελε. Γιατί ήταν φελός. Δεν απεκάλεσε ο Βλάχος. Ο Βλάχος. Η σημαία του φιλοβασιλικού κόσμου είναι ο Βλάχος, είπαμε. Η καθημερινή. Τι να κάνουμε, αυτή είναι. Δεν απεκάλεσε τον Γεώργιο εστεμένο φελό, τον αδελφό του. Εστεμένος φελός, που ήταν βασιλικός ο Βλάχος. Ο οποίος επίσης, για να μην σας κουράζω, είπε για το Μεταξά. Όταν του είπαν του Μεταξά να αναλάβει το μέτωπο, και αυτός αρνιότανε. Ξέρετε πότε? Το Μάρτι, 25η Μαρτίου του 21. Είχαμε φάει το πρώτο χαστούκι από τον Ινωνού, τον Ισμέτ Πασά στο Ινενού. Αργότερα γράφει ο Βλάχος: «Φύγε από εδώ, άνθρωπε μικρέ, ανυπότακτε στρατιώτα των αναγκών μου. Αυτόκλητε κηδεμόν της ατυχίας μου, τέκνον άχρηστον, άνθρωπε μηδάν». Και το Μεταξά. Και όταν έκανε δικτατορία ο Μεταξάς, πήρε ο Βλάχος το λιβανιστήρι και τον λιβάνιζε από το πρωί το βράδυ. Έτσι. Είναι αυτός που είπε το περίφημο «Ικαδέ». Η Ελλάς πρέπει να ξεχειμονιάσει στα σπίτια. Ναι. Πώς όμως? Με το στρατό να τον έχεις απλωμένο το μισό σε 1000 τετραγωνικά χιλιόμετρα? Ο Κεμάλ, πολύ σωστά, είναι έξυπνος. Δεν είναι καμιά ιδιοφυΐα. Τόσο τέτοια λάθη που κάνουν οι Έλληνες και ένας φοιτητής θα τα ξέρει. Βλέπει ο Χατζανέστης, τους 2 τελευταίους μήνες που τους 3, αφού έκανε επιθεώρηση και κυνηγούσε τα κουμπιά μέσα στο Αφιόν Καραχισάρ, ξέρετε που βρίσκεται. Και τώρα να πας τρομάζεις. Μέσα στην Τουρκιά, που είναι φανατισμένη, διότι ο εθνικισμός ο τουρκικός δεν είναι του Κεμάλ, κρατάει από το 19ο αιώνα. Τουρκ Γιορντού, τα σπίτια της Τουρκίας, η Ένωση Πρόοδος, οι μεγάλοι στρατηγοί που πήγανε και στον Κάφκασο και πήγανε και στο Καζακστάν να ξεσηκώσουν. Τουρκία έχει 2 προσόντα, τα οποία τα κατάλαβε ο Κεμάλ. Και τα επαναλαμβάνει ο Ερντογάν. Πρώτον, είναι μουσουλμανική χώρα, έγινε μουσουλμανική χώρα φανατική. Και δεύτερον, τουρκικά μιλούν από την Αδριατική μέχρι την Κίνα. Ελληνικά ποιος μιλάει? Ούτε οι Έλληνες. Ψέματα θα πούμε? Εμείς δάσκαλοι είμαστε. Δεν τα βλέπουμε. Τι να κάνουμε? Οπότε αυτό έκανε ο Κεμάλ. Μάζοξε όλους τους μουσουλμάνους και είπε είστε Τούρκοι. 40 φυλές. Σήμερα ο ΙΕ αναγνωρίζει νομίζω 40 λαούς και εθνότητες στην Τουρκία μέσα. Σκεφτείτε τότε. Και είπε Τούρκοι, μουσουλμάνοι. Τους φανάτισε και τους είπε το εξής ωραίο: τα κινητά δικά σας, τα ακίνητα δικά μου. Ήξερε ο Κεμάλ. Αυτός που πήγε από τα πουλάτα της Κεφαλονιάς να πολεμήσει το Εσκή Σεχίρ, τι κέρδος είχε? Εκτός του πέραν το σπίτι, εκτός δεν είχαν τα παιδιά του να φάνε, ο Βενιζέλος που είχε μυαλό είπε θα σε φέρω στη Μαγνησία και θα σου δώσω περιουσία. Αλλά δεν πρόλαβε να το εφαρμόσει. Γιατί είχε μυαλό. Οι άλλοι πολεμήστε γιατί? Για ποια μεγάλη ιδέα? Φαντάζεστε τον εαυτό σας 3 χρόνια σε αυτή την ηλικία, μες στη στέπα, στο Μαύρο Βράχο? Λάθη, συνεχώς λάθη, λάθη φοβερά και αποβλάκωση και η κυβέρνηση των Αθηνών, η πελοπολυσιακή κυβέρνηση των Αθηνών, όπως έλεγε ο συγχωρεμένος Σαρής, να μην αποφασίζει τι να κάνει και όταν της προτείνουν οι σύμμαχοι να φύγει, λέει εγώ δεν φεύγω, γιατί τι θα γίνουν οι πληθυσμοί, τώρα έτσι πως τα έκανες, τι θα γίνουν οι πληθυσμοί? Βλέπει ο στρατηγός την εξέχουσα του Αφιών και λέει παιδιά, εδώ θα μας χτυπήσουν οι Τούρκοι. Δηλαδή, πώς να σας πω, είναι δεδομένο. Σκοπεύω να γυρίσω στη Σμύρνη, μετά την επιθεώρηση με τα κουμπιά που έκανε στο μέτωπο, να πάω μετά στην Αθήνα, να το συζητήσω με την κυβέρνηση των Αθηνών, η κυβέρνηση των Αθηνών να αποφασίσει, αφού πρώτα το συζητήσει το Τατόι με τον βασιλιά, δηλαδή, εγώ το λέω στο σκύλο μου και εκείνο στην ουρά του.
Αυτά ο Κεμάλ τα ξέρε, γιατί είχε παντού κατασκόπους. Το Αφιόν Καραχισάρ ήταν γεμάτο κατασκόπους του Κεμάλ. Εκεί ήταν το πρώτο σώμα στρατού, οι μεραρχίες, 2,5-3 μεραρχίες, υπό το στρατηγό Τρικούπη. Και όταν κατάλαβε ο Κεμάλ ότι πλέον μπορεί να γίνει κάτι και να του χαλάσει τη σούπα, χτυπάει μόλις του τις δυνάμεις την εξέχουσα του Αφιόν. Ναπολέοντας λέει ότι όταν θες να νικήσεις, με όλο το στρατό σου χτυπάς ένα σημείο. Δεν τον διασπάς το στρατό σου να πηγαίνεις εδώ και εκεί. Ήταν 3,5 μεραρχίες το πρώτο σώμα στρατού εκεί. Παραπάνω στο Σικir ο Φράγκου με άλλες 2,5 μοναρχίες και στο βάθος, ψηλά κοντά στην Προύσα, 5 μεραρχίες υπό το στρατηγό Σουμίλα, υπέργυρο και ανίκανο. Και αυτοί περιμέναν. Περιμέναν να τους χτύπησε ο Κεμάλ. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Δηλαδή, ή κάτι τους τσίμπησε, ή κάτι τους ρίξανε, ή ο Θεός, δεν ξέρω τι. Δηλαδή, τόση ηλιθιότητα, συγγνώμη μιλάω έτσι, αλλά έτσι, γιατί είδαμε που κατέληξε. Και μέσα σε 2 μέρες χτυπάει τον Τρικούπη και του διαλύει την πρώτη και την τέταρτη μεραρχία. Και αρχίζει η οπισθοχώρηση. Και αντί να του κόψει του Τρικούπη, να ανέβει απάνω, να συναντηθεί με τις άλλες τις μονάδες και να γίνει ένα μεγάλο σύμπλεγμα στρατιωτικό ελληνικό στο βορρά, μα θα μου πείτε, θα άφηνε το δρόμο για τη Σμύρνη. Βεβαίως, αλλά θα τον έκλεινε και τον έπινε στη θάλασσα. Αντί λοιπόν αυτό, τι έκανε ο Κεμάλ. Συνέχισε ο Τρικούπης στην πορεία προς Δυσμάς και έχοντας τα πλευρά του εκτεθειμένα, τον χτύπαγε συνεχώς το ιππικό του Κεμάλ και ο στρατός του Κεμάλ πλευρικά και τον διέλυε. Δηλαδή έκοβε ο Κεμάλ τον ελληνικό στρατό σε φέτες και τον διέλυε. Κλήθηκε το Β' Σώμα στρατού να βοηθήσει. Ο Φράγκο όμως είχαν κόψει οι Τούρκοι καβαλαρέοι, είχαν 6.000 σπάθες. Δεν βλέπαν οι Έλληνες ότι το ιππικό βοηθάει. Είχαν φέρει δε άλογα γαλλικής παραγωγής, τα οποία ψοφάγανε στη στέπα. Ενώ οι Τούρκοι είχαν τα δικά τους. Μογγόλοι ξέρουν. Δεν βλέπανε τι γινότανε. Ο δε Τρικούπης να ακολουθεί το δρόμο που δεν ήξερε. Πάμε στο Τοπλουμπουνάρ. Ρε πάμε στο Τοπλουμπουνάρ, του λέει ο Πλαστήρας, να σωθούμε. Άσε και βλέπουμε. Τι άσε και βλέπουμε. Βρε πάμε να σωθούμε, λέει στο Φράγκου το Πλουμπουνάρ. Να κατέβω στο Τοπλουμπουνάρ, λέει ο Φράγκου, το Β' Σώμα στρατού. Αλλά δεν μπορούν να συνεννοηθούν, διότι έχουν κοπεί επικοινωνίες και οι ασύρματοι δεν δουλεύουν. Και πάνε δίπλα-δίπλα και έχουν ανάμεσά τους τους Τούρκους να τους διαλύουν. Μπερδεύεται ο Τρικούπης, χάνει το δρόμο και κλείνεται στο Αλίβεράν. Και εκεί το πυροβολικό του τουρκικού ιππικού μαστερίζει. Μαστερίζει. Γίνεται κόλαση. Προσπαθεί να φύγει προς το Μουραντάγ και τον περικλεί. Εκεί στο Αλίβεράν, αυτό να πω, έρχεται ο Πλαστήρας, στέλνει ένα αξιωματικό και του λέει η μόνη δίωδος είναι προς βορράν. Ακολούθησε να σωθείς. Όχι, λέει ο Τρικούπης. Δεν πάω. Ξέρω εγώ που θα πάω. Βρε, έλα από εδώ να σωθείς. Το ακούει ο Γαρδίκας και ο Τσολάκογλου. Και γλιτώνουν και φεύγουνε. Κάθεται εκεί ο Τρικούπης, σακατεύεται, προχωράει και την άλλη μέρα αναγκάζεται να παραδοθεί στον Ινωνού αυτός ο Διγενής και 4.500-5.000 στρατός. Η στιγμή της παράδοσης... Ο αρχιστράτηγος δηλαδή. Ακόμα ναι, δεν το ξέρουμε. Δεν έχει ξαναγίνει νομίζω στην ιστορία. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει στην ιστορία. Η στιγμή της παράδοσης υπάρχει ένα βιβλίο ενός κυρίου από τη Σμύρνη, ο οποίος πολέμησε. Δηλαδή ήταν από τους Μικρασιάτες που πήγε να πολεμήσει. Σπανομανόλης λέει το άνθρωπος, ένα βυσσινή βιβλίο, σαν την μπλούζα του κυρίου, αν μου επιτρέπετε. Ένα βυσσινή βιβλίο, το οποίο υπάρχει στις βιβλιοθήκες, στη βιβλιοπωλεία. Και λέει, δείχνει ακριβώς τη στιγμή που παραδοθήκαν. Άλλοι αυτοκτονούσαν, άλλοι σπάγαν τα πιστόλια τους και πέσανε απάνω μας, λέει, κάτι άνθρωποι με κόκκινα μαντίλια, με πράσινα μαντίλια, ένα πράγμα μια κουρελοκατάσταση και μας έπαιρνε τα ρούχα. Δεν ο κύριος μας πείραζε, μας έπαιρνε να τα φορέσει. Οι τσέτες. Συλλαμβάνει το Τρικούπης και τον πηγαίνει ο Ινωνού σε μια καλύβα παρακάτω, όπου βρίσκεται ο Κεμάλ. Ο μεν δικός μας στη Σμύρνη, στην κοσμάρα του, ο Κεμάλ πάνω στο μέτωπο. Σηκώνεται όρθιος ο Κεμάλ και του λέει του Τρικούπη γαλλικά, παρακαλώ στρατηγέ μου, καθίστε. Θεωρήσατε πως δεν είστε αιχμαλωτός μου, αλλά φιλοξενούμενος μου. Μη στεναχωριέστε. Εξάλλου και ο Μέγας Ναπολέων υπήρξε αιχμάλωτος, του λέει ο Κεμάλ.
το μάθατε πώς γίνεται αρχιστράτηγος? Όχι, του λέει ο Τρικούπης. Σας το λέω εγώ. Συγχαρητήρια. Δηλαδή μιλάμε να σε δέρνουν και να λες ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Όταν και τον περιποιήθηκε τον Τρικούπη, μάλιστα έστειλε και επιστολή στη γυναίκα του Τρικούπη. Μη στεναχωριέστε. Τον έχω το στρατηγό και τον επροσέχω. Αυτό είναι γεγονότα. Παρακαλώ, δεν θέλω σχόλια. Λοιπόν, βέβαια, ναι, είναι δίκηση μεγάλων μονάδων. Μα το πρόβλημά του ήταν τι? Ότι κανένας από αυτούς που είχαν στείλει της Ναφθαλίνης να κάνει πόλεμο, ο Γούναρης, δεν είχε δικήσει μεγάλες μονάδες. Μέχρι τους Βαλκανικούς. Τουλάχιστον ο Νίδερ, ο Ιωάννου, ο Παρασκευόπουλος, ο Κονδύλης είχαν δικήσει μεγάλες μονάδες στο μακεδονικό μέτωπο. Οι Τούρκοι, ο Κεμάλ, ο Φευζή, ο Ισμέτ είχαν πολεμήσει με μεγάλες μονάδες τουρκικές Οθωμανικές εναντίον και των Ρώσων και των Άγγλων. Και ξέραν να κάνουν πόλεμο. Παγκόσμιος πόλεμος έφερε τεράστιες καινοτομίες. Οι δικοί μας πού, του 13, αφού φύγανε μετά. Τους διώξαν οι Βενιζελικοί. Είπατε κύριε ο διχασμός. Βέβαια. Έτσι. Όπως το λέτε. Και έτσι αγαπητοί φίλοι, τελείωσε αυτό το πράγμα και μέσα σε 2 μέρες κατέρευσε το σύμπαν. Από εκεί και πέρα άρχισε. Δεν είναι σωστό ότι όλος ο ελληνικός στρατός έφυγε, παράτησε τα όπλα. Δώσαν αγώνα, πολλές μονάδες αγωνιστήκανε, πολλές μονάδες είχαν ο Ζεγκίνης δεν παρέδωσε ο Ζεγκίνης το Σύνταγμα έξω από τη Σμύρνη. Το παρέδωσε σε 200 τσέτες. Είχαν αλαλιάσει, φωνάζανε. Κράτησε ο καημένος ο πλαστήρας με το 542, αγωνιζότανε. Όχι, δεν είναι 542, είναι 542. Οι μισοί πήγανε πίσω. Η ανεξάρτητη μεραρχία συνέχισε την πορεία της, δίνοντας μάχες με τις Καυκασιανές ορδές. Δίνοντας μάχες, δηλαδή, όπου σταθήκανε λίγο, οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να τους πειράξουν. Το δε βόρειο συγκρότημα, 60.000, κοιτάγανε. Η δε κυβέρνηση εδώ πέρα δεν ήξερε τι να κάνει. Επέβαλε λογοκρισία να μην ακουστεί τίποτα από ό,τι γίνεται. Δεν ήξερε ο λαός ότι εδώ λέγανε νικάμε. Και εγώ ήταν η Μικρασία και δεν νικάμε. Φταίνε λοιπόν οι αντίπαλοι του Βενιζέλου, φταίνε οι σύμμαχοι. Οι σύμμαχοι φταίνε, αλλά οι σύμμαχοι κάνουν τη δουλειά τους. Εμείς έπρεπε να είμαστε προσεκτικοί. Φταίνε οι Μπολσεβίκοι. Υπάρχει ένα ερώτημα. Γιατί λυσάξανε οι Μπολσεβίκοι να βοηθήσουν τόσο πολύ τον Κεμάλ? Και όχι μόνο να τον βοηθήσουν, να του δώσουν και τεράστια οικονομική βοήθεια, χρυσά ρούβλια. Τη στιγμή που το 20 η πείνα και η δυστυχία στη Σοβιετική Ένωση είχαμε 8 με 10 εκατομμύρια νεκρούς από πείνα. Και είχε λυσάξει ο Λένιν και η παρέα να βοηθήσει τον Κεμάλ. Γιατί? Ξέρετε, αυτά τα γιατί θα αργήσουν να απαντηθούν, γιατί πάρα πολλά στοιχεία έχουν κρυφτεί. Μην ξεχνάμε κάτι. Την εποχή εκείνη φτιάχνανε, η Δύση έφτιαχνε το τουρκικό κράτος, το οποίο το έφτιαξε πάνω στα κόκαλα των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυροχαλδαίων, το οποίο συνεχίζει μέχρι σήμερα να ενισχύει και να κρατεί.